Σήμερα είστε σε ένα παλιό αρχοντικό του 1810. Αυτό το αρχοντικό αγοράστηκε από τον προπάπο μας το 1900. Επισκευάστηκε τότε, όταν η Ύδρα ήταν στη δεύτερη περίοδο της ακμής της. Η πρώτη περίοδος ακμής της Ύδρας είναι οι Ναπολεόντιοι πόλεμοι και η εποχή της Επανάστασης. Η δεύτερη ακμή της Ύδρας είναι η περίοδος Φουγκαλίας. Πολύ ενεργητικός και έξυπνος έμπορος ο προπαππούς μας, Δημοσθένης Κοτομάτης, έχει αποκτήσει πλοία, εμπορεύεται σφουγγάρια και αγοράζει το 1900 αυτό το αρχοντικό, το οποίο είχε κατασκευαστεί, όπως είπα, το 1810 από την οικογένεια Κουντουριώτη. Ανήκει στην γιαγιά μου, την τελευταία που έφερε το όνομα Κοτομάτη, πέρασε στον πατέρα μου και σε εμάς και έφτασε το 2008 χωρίς καμία επισκευή. Σταδιακά παθαίνει πολύ σοβαρές ζημιές από τα χρόνια, από τη φθορά, τη φυσική. Το αγαπάμε, είναι το σπίτι της γιαγιάς, το σπίτι που ερχόμαστε τα καλοκαίρια, περνάμε τα παιδικά μας χρόνια. Ψάχνουμε να βρούμε τρόπους για να το συντηρήσουμε, αλλά και από την άλλη να φτιάξουμε κάτι αληθινό, κάτι πολύ όμορφο και κάτι που θα το καταλαβαίνουν και οι άνθρωποι που έρχονται να μείνουν, ότι είναι ένας χώρος φτιαγμένος με πολύ αγάπη και ένας χώρος κυρίως αυθεντικός. Και γι' αυτό έγινε ένας ξενώνας, ένα boutique hotel. Είναι πολύ μεγάλο σπίτι, αλλά ένα πολύ μικρό ξενοδοχείο με 7 δωμάτια, των οποίων τα 5 είναι σουίτες και 2 είναι απλά δωμάτια. Το αρχοντικό έχει 3 επίπεδα και γι' αυτό είναι και αισθητικά διαφορετικό. Ο πάνω όροφος έχει ένα ύφος πρώιμου νεοκλασικισμού. Είναι ο νεοκλασικισμός που έρχεται στην Ελλάδα ταυτόχρονα με το διαφωτισμό, δηλαδή περίπου στην εποχή της Επανάστασης. Φτιάχνουν μεγάλους χώρους, έχουν μια διάταξη σπιτιών της Βενετίας, της Γένοβας. Από εκείνη την περίοδο υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Υπάρχουν έπιπλα, θα σας πω χαρακτηριστικά και θα το δείτε και αργότερα. Υπάρχει ένα καταπληκτικό έπιπλο της εποχής της Επανάστασης με ζωγραφισμένες πάνω τις μορφές του πρίγκιπα Υψηλάντη και της Μαντός Μαυρογένους. Το πολύ όμορφο είναι ότι έχουν σωθεί, εκτός από αυτά τα έπιπλα του επίσημου ορόφου, ας πούμε, του ορόφου διαμονής της οικογένειας, έχουν σωθεί και άλλα πράγματα χρηστικά που είναι πολύ όμορφα. Πινακωτές για το ψωμί, αντικείμενα της κουζίνας, αντικείμενα των πλοίων, χάρτες που δείχναν τον βυθό στις ακτές της Αφρικής από όπου ψάρευαν. Όλα αυτά τα έχουμε μαζέψει, τα έχουμε συντηρήσει και τα έχουμε βάλει σε διάφορα σημεία του σπιτιού, ώστε όποιος έρχεται σε αυτό το σπίτι για να ξεκουραστεί, να έρχεται και σε επαφή με αυτή την πολύ σημαντική παράδοση.